Όλο το προσφύγουμε σαν κυρίω θέατρο. Έχουμε πολλές επιλογές να κάνουμε με αυτό το προϊόν. Εγώ θα σας δείξω μία τώρα που θα είναι με μαρμελάδα κρεμμυδιού και πατάτες με ζεντρολίπανο διπλωμαγειρεμένες. Πρώτα λες δρασμένες και τώρα το τρώμε. Λοιπόν, θα σας δείξω να ξεκινήσουμε αρχικά. Βάζουμε τις πατάτες και βράζουμε. Εγώ τις έχω βάλει για να προλάβουμε. Εδώ έχουμε ένα πρόγραμμα για τα πράγματα. Θα πέσει μία κάρτα και θα εμφανιστεί η μικρή ζέμπρα. Μόλις ολοκληρώσει η μικρή ζέμπρα, αρχίζει η μαγειρική. Τον μπερδεύει τον άνθρωπο. Περιμένουμε τη ζέμπρα τώρα. Θα πούμε τα υλικά απλώς. Αυτό είναι. Δεν είναι δικό μας το. Αχα, πρέπει να πάει ο πρεσβείος και λίγο πιο κοντά. Γιατί περνάνε τα χρόνια. Έχει και τα μειονεκτήματα το μεγάλο στο Ναι. Σιρινό φούρνο μίκας. Γλασσαρισμένο με μαρμελάδα κρεμμυδιού, δεντρολίπανο και διπλωμαγειρεμένες πατάτες βουτύρι. Υλικά για το κρέας. 1,5 κιλό ρολάκια από χοιρινό φούρνο μίκας. 2 μεγάλα κρεμμύδια κομμένα σε λεπτές φρέσκες. 100 γραμμάρια μαύρη ζάχαρη. 50 γραμμάρια μιλόξυλο. 100 γραμμάρια ζωμό από κοτόπουλο, 10 γραμμάρια δεντρολίπανο φρέσκο, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο, υλικά για τις πατάτες, 1 κιλό πατάτες καθαρισμένες και βλασμένες, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο, 50 γραμμάρια βούτυρο γελατινό, 10 γραμμάρια δεντρολίπανο, 2 σκενίδες σκόρδο, αλάτι, πιπέρι! Μπράβο! Λίγο ακόμα και θα είχα φτάσει πάνω στο μόνο. Είχαμε 1,5 μέτρο. Τόση ώρα έδειχνε την κάρτα, χωρίς να υπάρχει λόγος, μόνο και μόνο για να σώσει τον κρατερό. Είμαι σίγουρος ότι ο αγαπημένος Κώστας του έχει την γραφήση και με τον ξέρω που θα πέσει στο τέλος. Και δικαίως δηλαδή. Να ξεκινήσουμε με τις πατάτες που έχουμε βάλει και βγάζουμε για να κερδίσουμε από πάνω. Τις κόβουμε κανονικά όπως κόβουμε τις πατάτες που είναι απλά. Και σε ένα άλλο μεγάλο τηγάνι βαθύ εδώ θα βάλουμε για τα κρεμμύδια, για τη μαρμελάδα κρεμμυδιού, θα βάλουμε το ελαιόλαδο, το βουτυράκι μας, θα βάλουμε και τα δύο, έτσι αποκτάει η καλύτερη γεύση. Εγώ εδώ μεταξύ εδώ θα κόψω τα κρεμμύδια. Θα κόβουμε όπως κόβουμε για τη χωριά τους σε λεπτές φέτες. Μέχρι τώρα εύκολα είναι, έτσι δεν είναι δύσκολο. Έχει και για μένα δηλαδή. Εγώ τώρα δεν το ξέρετε, αλλά δεν μας πει και... Θα γίνεται. Λοιπόν, και βάζουμε τα κρεμμύδια μέσα στην κατσαρόλα. Εντάξει, αυτό το τόσα πολλά κρεμμύδια μου αρέσει τόσο πολύ. Αυτό θα γίνει μόλις θα καραμελώσουν τα κρεμμύδια, γιατί θα βάλουμε και μαύρη ζάχαρη μέσα και ξύρι και θα έχουν μια γλυκόξυλη γεύση. Περιμένω να έχουν διακοπές να τρώω κρεμμύδι σαν άνθρωπο. Δεν μπορώ τώρα. Είναι πολύ ωραία γραφιά. Αυτό λοιπόν το βάζουμε... Το κάνω στο τρόπο.